Καλησπέρα. Σεξουαλική ζωή λοιπόν, κάτι πολύ ιδιαίτερο γενικά στη ζωή μας, το πιο ιδιαίτερο, αλλά δυστυχώς υπάρχουν προκαταλήψεις, ταμπού, λάθος πληροφόρηση γενικά και κυρίως από τότε που δημιουργήθηκε η θρησκεία και ντροπή. Πολύ λάθος. Ενώ είναι η πηγή της ζωής και της χαράς. Υπάρχουν λοιπόν όρια στο σεξ. Το σεξ είναι μια έκφραση, που απαιτεί συνένεση, εγκεφαλική συμπεριφορά, είναι για τη διέγερση και τον οργασμό, δηλαδή πάνω απ' όλα την επικοινωνία. Τα όρια έχουν να κάνουν με τη συνένεση και την ανταμοιβή, ο ένας με τον άλλο. Η λέξη σεξ δηλώνει ανάγκη πρόκλησης και εμπλοκής των δύο ανθρώπων, αλλά οτιδήποτε ζητήσεις το οποίο είναι πέρα από τα όρια, φεύγει από τα όρια του άλλου, δεν είναι επιθυμητό δηλαδή από τον άλλο και δεν υπάρχει αμοιβαιότητα και υπάρχει καταναγκασμός, τότε καταλήγει να είναι δυσφορικό. Άρα πρέπει να μην αγνοούμε ποτέ το τι θέλει το απέναντι άτομο στη σεξουαλική επαφή χωρίς τον εξαναγκασμό. Έτσι, είναι πάρα πολύ βασικό αυτό το κομμάτι. Και αυτό απαιτεί πάνω απ' όλα χημεία και επικοινωνία. Ρωτάτε λοιπόν για ποιο λόγο δεν έχω καλή επαφή, αισθητική λειτουργία, γιατί δεν έχετε χημεία με έναν άνθρωπο ή δεν έχετε φτάσει κοντά. Το σε θέλω είναι μέχρι τα σημεία που αποδέχεται κάποιος την επαφή. Δεν υπάρχουν ντροπές, υπάρχει το σε θέλω. Δηλαδή δεν υπάρχει ταμπού, δεν είναι ταμπού το σεξ, είναι η φύση μας. Όποιος το θεωρεί ταμπού απλά είναι κομπλεξάρα, το λέω πολύ λαϊκά και απλά, είναι κομπλεξικός. Δεν πρέπει να υπάρχουν προσβολές, απαιτήσεις, επιβολές, γιατί διαφορετικά δεν μπορούμε να το χαρούμε σε οποιοδήποτε επίπεδο, είτε σε μια σχέση one night stand που εκεί δεν υπάρχει καλή επαφή γενικά, γιατί για να υπάρχει καλή επαφή χρειάζεται χημεία και η χημεία δημιουργείται σιγά σιγά. Δεν έρχεται έτσι από μόνη της, πρέπει να έρθουν κοντά τα σώματα, οι μυρωδιές, η άβρα γενικότερα, να καταλάβουμε ο ένας με τον άλλο τη σωματική επαφή, πώς ταιριάζουμε ή όχι. Αλλιώς θα είναι αγχωμένο και δυσφορικό και γι' αυτό απαντάω σε κάποιους που λένε δεν έχω καλή αισθητική λειτουργία ή δεν φτάνω σε οργασμό. Ναι, γιατί αγχώνεσαι πολύ απλά, γιατί έχεις αυτό το άγχος. Η σεξουαλική επαφή άρα είναι το μεγαλύτερο κεφάλαιο σε μια σχέση, το οποίο όμως προϋποθέτει πάνω απ' όλα την επικοινωνία. Και η επικοινωνία θέλει χρόνο, η επικοινωνία θέλει όσο και να νιώθεις ότι ξέρεις καλά έναν άνθρωπο, πρέπει τα σώματα να γνωριστούν, οι εγκέφαλοι να έχουν καλή ροή μεταξύ τους και χημεία. Αυτά για σήμερα.